Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα. Βασικά σήμερα θα κάνουμε παρελθόν και μέλλον. Παρελθόν και μέλλον. Πάμε να δούμε τι έγινε στο παρελθόν. Έχουμε καιρό να το κάνουμε και μετά θα δούμε τι θα γίνει στο μέλλον με τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει, έτσι. Αυτά τα ανοίγματα έχουν να κάνουν με αυτό. Τώρα, άμα θέλεις να δεις για καινούριες γνωριμίες και όλα αυτά, θα πας στο live, στα βίντεο που έχω στο άλλο το κανάλι. Σε αυτό το κανάλι κάνουμε ανοίγματα μόνο για την περίπτωση που μας ενδιαφέρει. Δηλαδή μια επανασύνδεση, ας πούμε. Πάμε να δούμε τι έγινε στο παρελθόν και θα δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Για να δούμε. Όπα. Με τα τρία πεντάκτηνα δείχνει έναν εγώκερο εδώ, μια συνεργασία. Μάλλον το γνωρίσατε αυτό το άτομο που σας ενδιαφέρει σε επαγγελματικά. Δουλεύατε μαζί, είχατε κάποια συνεργασία μαζί και με άλλα άτομα. Ίσως κοινούς στόχους δείχνει να είχατε, να ήσασταν καθηγητές, πολύ έντονα βγαίνει αυτό, να ήσασταν σε λογιστήριο, νομίσματα, τράπεζα, ξέρεις, τέτοια πράγματα. Γενικά, ξαναλέω, υπήρχαν κοινοί στόχοι. Αυτοκράτηρα εσείς, μπορεί να ήσασταν παντρεμένοι με κάποιον άλλον, να έχετε δύο παιδάκια, ας πούμε, ένα παιδί, δύο παιδάκια, να είχατε δηλαδή ένα διαζύγιο επάνω σας και μπορεί να κάνατε και ένα παιδί με αυτόν τον άνθρωπο. Γενικά δείχνει ότι ήσασταν στο παρελθόν, είχατε κάτι σαν οικογένεια, μένατε μαζί. Βρέθηκε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, λέει, ανάμεσα σε δύο πρόσωπα, δύο πεντάκτηνα, και είχε κάποια άλλη επιλογή λοιπόν, του ήρθε ενώ ήσασταν μαζί, τα ζήγησε τα πράγματα και έλεγε για κάποιο χρονικό διάστημα ψέματα, όπως βλέπεις εδώ με τον άσο των ξυφών, αλλά το βλέπεις ότι είναι μέσα σε έναν βράχο, δεν φαινόταν όλη η αλήθεια εδώ. Γενικά χάθηκαν τα πάντα και βγήκε μια ψυχρότητα μεταξύ σας και δεν ήταν καθαρά τα πράγματα, δηλαδή νιώθατε ότι κάτι σας κρύβει αυτό το άτομο και αυτό προβλημάτισε την ψυχική σας υγεία, ηρεμία. Λοιπόν, ναι, 7 κύπελα δείχνει αυτό το άτομο ότι έκανε ό,τι λάθος μπορούσες να φανταστείς. Ένα σκορπιός εδώ, επιλογές, αλλά οι επιλογές αυτές ήταν θολωμένες, μπερδεμένες, δεν είχε σωστή κρίση. Πήγαινε από το ένα άτομο στο άλλο. Τι γίνεται εδώ? Έψαχνε ένα σκοπό, μια αποφασιστικότητα, μια αταξία στο μυαλό αυτού του ανθρώπου. Παναγία μου. Ναι, εάν είχατε παιδιά εσείς από άλλο γάμο, μπορεί να ξεκινήσατε με μια καλή στην αρχή, αλλά μετά όμως δείχνει ότι με έναν υδροχό εδώ, ότι ξαφνικά τα άφησε όλα πίσω και ήθελε να προχωρήσει και πήρε απόσταση από τη σχέση σας αυτός ο άνθρωπος. Μπούκωσε, φοβήθηκε και το φοβήθηκε, δεν είναι ακριβώς η σωστή λέξη. Ένιωσε πολύ ότι ήταν πολύ όλο αυτό, πάρα πολύ, δεν το άντεξε, να σου το πω έτσι. Μάλιστα. Εσείς βλέπατε εδώ πέρα ότι χρειάζεται λίγο να το πιάσετε, να το βοηθήσετε, δώσατε ευκαιρίες, άρα δείχνει ότι είχατε χωρίσει ξανά στο παρελθόν με τα 4 κύπελα. Καρκίνος, έδειξε αυτό το άτομο μία απάθεια. Είδατε ότι σαν να κοιτούσε αλλού όταν ήσασταν μαζί, σαν να μην ήταν μέσα στο χώρο, σαν η σκέψη να έφευγε λίγο και να νιώθατε ότι δεν συνδέεστε κάπου μεταξύ σας. Νιώθατε την αποξένωση, ρε παιδί μου, και όσες ευκαιρίες και να δώσατε, νιώθατε ότι ήταν χαμένες.
σας έφερε αυτό μια στεναχώρια, μια λύπη. Και σαν βασίλισσα νερού που βγαίνετε εδώ πέρα, δείχνει ότι καρκίνος, δείξατε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, αλλά νιώθατε ότι κάτι περίεργο συμβαίνει, κάτι τον σταματάει πίσω αυτόν τον άνθρωπο. Υποστηρίξατε λοιπόν την κατάσταση, αλλά τελικά είδαμε ότι τα διέλυσε όλα, καταστράφηκαν όλα. Αυτός ο άνθρωπος δεν ξέρω αν είχε και αυτός η οικογένεια άλλη όμως ή ένα παιδί άλλο και να είχε θέματα από παιδί του ή παιδιά του, να συνέβαιναν τέτοια ζητήματα. Ή να είχε ένα παιδί αλλά να βγάζει πρόβλημα με ένα παιδί, οποιοδήποτε πρόβλημα, γιατί τώρα βγαίνει κάτι αλλά δεν θέλω καν να το αναφέρω αυτό. Γενικά δείχνει μια στεναχώρια από παιδιά να έχει αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν. Περάσατε λοιπόν μια πάρα πολύ σοβαρή κρίση στο παρελθόν, άλλαξαν είπαμε τα πράγματα, πάρθηκαν κάποιες αποφάσεις που εκείνη τη στιγμή νομίζατε ότι ήταν τελικές, γιατί βλέπατε μια απολυτότητα από αυτόν τον άνθρωπο, κάπως είπατε κι εσείς να κάνετε μια αξιολόγηση, να υπολογίσετε τα πράγματα αλλιώς, με άλλον τρόπο. Και τι έγινε? Ξανά προσπάθεια κάνατε εδώ, τι γίνεται παιδιά? Με τον υπότη του νερού λοιπόν ηχθείς, πάρα πολύ νερό, με τον υπότη του νερού εσείς προσπαθούσατε, αλλά τελικά είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος είχε δημιουργήσει, ζούσε ένα ψέμα. Επίσης μπορεί η δουλειά αυτού του ανθρώπου να ήταν καλλιτεχνική και να μετακινιόταν, και να ήταν και αυτό ένα πρόβλημα, να υπήρχε μια μετακίνηση, να πήγαινε σε άλλο μέρος για δουλειά λόγω καλλιτεχνικών, κάτι με τέτοια θέματα. Διπλωμάτης μπορεί να ήταν, να διαπραγματευόταν κάτι σε μια εταιρεία, να είχε μια μεγάλη θέση σε μια εταιρεία και να υπήρχε μια διαπραγμάτευση. Ναι, θέματα με την εργασία σας φέρανε εμπόδια επίσης. Γενικά δείχνει ότι αυτό το άτομο μπορεί να δούλευε επίσης πάρα πολύ και αυτό να ήταν πρόβλημα, ένα σταύρος εδώ, να περιμένατε, να είχατε αναμονή και ας πούμε να ερχόταν πολύ αργά ή να έλειπε πάρα πολλές μέρες. Υπότις ράβδων εδώ επίσης ένας τοξότης, δείχνει επίσης να έπαιζε και πολύ. Βλέπεις έχει πολλές εναλλαγές το άνοιγμα. Βλέπω έναν υπότη που να έδειχνε πολλή δουλειά, να έβαζε πολύ χρόνο στα επαγγελματικά και έναν υπότη που έπαιζε πάρα πολύ. Ένας υπότης λοιπόν με ένα ελεύθερο πνεύμα, να μην κάθεται μέσα σε ένα χώρο, να νιώθει ότι πνίγεται. Στην αρχή να τον βλέπατε σαν ήρωα, ότι ήρθε να σας σώσει, αλλά τελικά δεν ήταν και τόσο καλός ήρωας. Και γενικά δείχνει ότι επαναστατούσε αυτός ο άνθρωπος, αλλά με παράφορες ενέργειες, δηλαδή δεν υπήρχε λογική. Προσπαθούσατε λοιπόν να θεραπεύσετε με το αστέρι τα πράγματα, είχατε κάποιες ελπίδες, ίσως και το ψάξατε και με έναν πνευματικό εδώ, νιώσατε μια θετικότητα, νιώθατε ότι εσείς θα κάνετε σωστά τα πράγματα, μπορεί να πήγατε και σε ένα ψυχολόγο για να θεραπεύσετε εσείς τα πράγματα, γιατί νομίζατε ότι φταίτε κιόλας, ρίξατε και το φταίξιμο σε εσάς, η Βασίλισσα Νερού το κάνει αυτό. Βλέπατε λοιπόν την μπόρα, εδώ βλέπω συνέχεια ότι προσπαθείτε, τα κορίτσια εδώ δείχνουν τεράστια προσπάθεια. Επίσης εδώ τώρα μπορεί να επενεύει ένα άτομο από το εξωτερικό, να μπει και ένα τρίτο πρόσωπο που αφορούσε το εξωτερικό, να έγιναν γεγονότα σε ένα ταξίδι επάνω και γενικότερα αυτός ο άνθρωπος ένιωθε ότι ήθελε και άλλα πράγματα στη ζωή του και δεν μπορούσε να βρει ηρεμία. Έτσι τον βάλατε κάτω, να τα βρείτε λίγο, να τα πείτε, να σας ξεκαθαρίσει με ένα τοξότη εδώ πάλι, γιατί λέτε ότι δεν έχω άλλη αντοχή, κάνατε μια τέτοια κατάσταση, δοκιμάσατε, του λες αυτού του ανθρώπου ότι δοκιμάσει την πίστη σου στην αγάπη, ξεκινήσατε να βάζετε κάποια όρια γιατί ήσασταν κουρασμένοι, αλλά εκεί αυτό το άτομο έδειξε έναν πολύ άσχημο εαυτό και σας χώρισε με 10 ράβδους, με πάρα πολύ μεγάλο βάρος επάνω σας. Τι γίνεται με τον τοξότη σήμερα? Και αν είχατε αυτό που είχε κάνει στην αρχή να σας βοηθήσει,
το γύρισε όλο ανάποδα και αντί να σας βοηθήσει, σας έφερε ακόμα περισσότερο βάρος στο τέλος. Και έτσι εσείς, επειδή είστε άτομα τα οποία πρώτα μοιάζεστε για την οικογένεια, για τα παιδιά, για όλο τον κόσμο τέλος πάντων, αναλάβατε εσείς αυτό το βάρος και ήταν και πολύ μεγάλο, αλλά κάπου δεν αντέχατε κιόλας γιατί σας έφερε μεγάλη κούραση και μεγάλο στρες. Και προσπαθήσατε όμως, και δόξα τω Θεώ δείχνει εδώ πέρα τώρα ότι κατά κάποιον τρόπο με τα 8 πεντάκτηνα, ταύρος εδώ, προσπαθείτε, ξαναπροσπαθείτε για να ανταπεξέλθετε. Είστε λίγο σε καλή φάση αυτή τη στιγμή. Μπορεί να τελειώσατε ένα πτυχίο σας, να είχε μείνει στη μέση και κάπως να μάθατε μία τέχνη, να κάνετε 2 δουλειές επίσης. Γενικά θέσατε πολύ υψηλότερα στάνταρ στη ζωή σας για να μπορέσετε να καταφέρετε αυτά που έπρεπε να καταφέρετε από τη στιγμή που σας άφησε αυτός ο άνθρωπος και άφησε, όπως είπαμε, πολύ μεγάλο βάρος σε εσάς επάνω. Σε σημείο να μην μπορείτε να ανταπεξέλθετε μερικές φορές και οικονομικά ειδικά και σε ό,τι αφορά ένα σπίτι ειδικά. Δηλαδή μπορεί να χτίσατε ένα σπίτι, να είχε μείνει στη μέση και να χρειαζόταν και άλλη προσπάθεια και στα μισά κάπως να έφυγε και έπρεπε να αναλάβετε εσείς αυτό το σπίτι από το χτίσιμο. Να ολοκληρωθεί όλο αυτό. Έχει και τέτοια ενέργεια εδώ πέρα. Καταλαβες? Εμένα εδώ μου αρέσει που έκανες αυτή την προσπάθεια, δηλαδή που δεν άφησες να καταστραφούν όλα, δηλαδή να προσπάθησες να ολοκληρώσεις ό,τι αφορά το σπίτι, τα επαγγελματικά σου, γιατί ειδικά άμα δουλεύατε μαζί, αυτό που λέγατε πριν, που μου βγάλατε στην αρχή ότι είχατε και μια συνεργασία και μπορεί εδώ κάτι να έγινε και στα επαγγελματικά αρκετά δύσκολο, εδώ που δείχνει ότι με κάποιον τρόπο το θεράπευσες αυτό και προσπάθησες και δεν τα παράτησες, αυτό σημαίνει ότι είσαι ένας δυνατός άνθρωπος, ο οποίος, εντάξει, στα δύσκολα φαινόμαστε, αλλά εντάξει, κάποιοι άνθρωποι είμαστε λίγο πιο ευάλωτοι. Βέβαια και κάποιους μας χτυπάει και ξέρεις, το ένα πίσω από το άλλο και καμιά φορά όλα μαζί μας φέρνουν ως εδώ που λέμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον τώρα. Για να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. 9 κύπελα, μάλιστα. Με τα 9 κύπελα δείχνει ότι παρόλα αυτά που έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος, εσείς δείχνετε να έχετε κάνει ευχές εδώ. Μπορεί επίσης να βλέπετε αυτόν τον άνθρωπο ότι περνάει πάρα πολύ καλά, διασκεδάζει, χαίρεται, ξέρεις. Νέα κύπελα έχουμε να ανοιχθεί εδώ και θέλετε κατά κάποιον τρόπο να εκπληρωθεί αυτή η ευχή. Πιστεύετε ότι αυτός ο άνθρωπος παρόλα τα προβλήματά του ότι δεν ήταν σαν να είχε αλλάξει και σαν να μην είχε αλλάξει επειδή το ήθελε. Άρα κάνετε προσπάθειες για να διορθώσετε τα κακό κείμενα αυτού του ανθρώπου, γιατί όπως βλέπεις με τα 7 κύπελα πραγματικά δεν έβλεπε μπροστά του. Αν θυμάσαι πριν μας είχε βγει ο άσος των ξυφών ότι δεν έλεγε αλήθεια, αλλά εσείς τώρα την επιθυμείτε την αλήθεια και να τα βάλετε κάτω από άλλες συνθήκες, να τα βάλετε από κάτω και να δείτε με νέα δεδομένα, νέες ιδέες, να ξανακάνετε ένα καινούριο όραμα μεταξύ σας για το μέλλον και να δείτε αν αυτός ο άνθρωπος έχει καθαρίσει η ψυχή του, γιατί στην κυριολεξία υπήρχε κάποιο θέμα εδώ σε αυτό το κομμάτι. Και θέλετε επίσης να μιλήσετε τις αλήθειες σας, έτσι κάθε φορά το λέτε αυτό στα ανοίγματα, γιατί έχει μείνει κάτι το οποίο σας προβληματίζει, δεν υπάρχουν απαντήσεις για σας σε αρκετά πράγματα ίσως, αλλά το βασικά τα ξέρετε, αλλά το θέμα είναι ότι θέλετε κάποιες απαντήσεις. Δείχνει εδώ με τον ακολούθο των ράβδων ότι κάπως έχει μετανιώσει αυτός ή αυτή, αν είσαι αγόρι που ακούς. Λέει ότι έκανα κάποια λάθη, έζησα κάποιες περιπέτειες, ήθελα να ζήσω κάποιες περιπέτειες, ήμουν ανώριμος, μπορεί να είναι και μικρότερης ηλικίας για κάποιους, έστω και ένα χρόνο. Εντάξει, αυτό δεν σημαίνει ότι είσαι ανώριμος, ο Νικεντέ, γιατί είδαμε ανθρώπους με μεγάλη ηλικία να είναι ανώριμοι και το ανάποδο με μικρή ηλικία.
Η κάρτα της δύναμης, που είναι η κάρτα σας, δηλαδή η κάρτα που μιλάει για την καρμικότητα της σχέσης, δείχνει ότι είστε ένα κορίτσι ή ένα αγόρι που αυτή τη στιγμή παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας, λιοντάρι εδώ. Αρχίσατε να σέβεστε τον εαυτό σας πάρα πολύ, γιατί δεν σεβάστηκε αυτός εσάς, αυτό το άτομο. Τώρα ψάξατε λίγο μέσα σας και βρήκατε την εσωτερική σας δύναμη και δείχνετε κάποια συμπόνια για αυτόν τον άνθρωπο, γιατί καταλάβατε ότι δεν ήταν ο εαυτός του, είπαμε, όταν ήσασταν μαζί. Μετανιώνει λοιπόν αυτό το άτομο, αυτό μας ενδιαφέρει, και επίσης εδώ μπορεί να έχει αρχίσει να κάνει το εξής, να έχει βάλει κιλά, να το έχει ρίξει στο ποτό επίσης, έτσι, να έχεις δει, να βλέπεις τέτοιες συμπεριφορές τώρα. Δηλαδή, άμα βλέπεις ότι αυτός ο άνθρωπος βγαίνει συνέχεια έξω και περνάει καλά, να ξέρεις ότι συμβαίνει τελείως το ανάποδο. Πίνω, λέει, να ξεχνώ τον πόνο, κάτι τέτοιο βγάζει εδώ. Λοιπόν, έχεις απευθυνθεί σε έναν ιερέα. Ο ιεροφάντης εδώ, Ταύρος, ζήτησες μια σοφία από το σύμπαν να σου φανερωθούν όλα, το έχει ζητήσει αυτό. Ζήτησες να δεις με τι, με τι τα βάζεις, με ποιον παλεύεις, ποια είναι η ενέργεια αυτή που σας έχει διαλύσει. Έχεις πάει τον εαυτό σου σε μία κατεύθυνση της πίστης, δηλαδή σε ό,τι αφορά την θρησκεία. Είπες ότι μου λες εδώ ότι εκπαιδεύτηκες και έλαβες γνώση μέσα από το σύστημα της της θρησκείας. Μέσα από αυτό το σύστημα λοιπόν εκπαιδεύτηκες και κατάλαβες ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Μάλιστα, εδώ δείχνει και γάμο, έτσι. Με τους δύο ράβδους έμαθες ότι υπήρχε κακή ενέργεια, ναι, και ένας κρυός εδώ. Και αυτό το ότι ήταν αναποφάσιστο αυτό το άτομο για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα είχε να κάνει με την κακή ενέργεια και δεν μπορούσε να... ήταν το μυαλό του μέσα σε ένα σκοτάδι. Ξεκαθάρισε λοιπόν αυτό για εσάς και αρχίσατε να νιώθετε πιο άνετα με αυτή την κατάσταση, δηλαδή να καταλαβαίνετε γιατί δημιουργήθηκαν όλα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία σε τέτοια ανοίγματα να καταλάβει όλος γιατί έχει γίνει αυτό. Εσείς, λέει, δείχνει ότι το καταλάβατε, παλεύατε για εσάς τους δύο. Βλέπεις την κάρτα της κρίσης, μου τη βγάζεις 2 φορές και λες τώρα ότι εγώ περιμένω από το σύμπαν, από το καλό σύμπαν, αυτό που έχω απευθυνθεί, να μου πει αν αυτά που έχω κάνει έχουν, πώς το λένε, έχουν αντίκτυπο. Δηλαδή, αν τέλος πάντων μπορεί να με βοηθήσει το σύμπαν σε αυτό. Βέβαια το πιστεύεις πάρα πολύ και είναι σαν να περιμένεις τώρα ότι έχει αξιολογήσει το σύμπαν, ότι έχετε περάσει, πώς το λένε, την κρίση, δηλαδή ότι έχεις καθαρίσει την ενέργεια αυτού του ανθρώπου. Μάλιστα. Εδώ λέει λοιπόν ότι η κάρτα της κρίσης, ότι είσαι πάρα πολύ κοντά στο να ακούσεις μέσα από το κάλεσμα που έχεις κάνει από το σύμπαν, είσαι πάρα πολύ κοντά στο να ακούσεις κάτι πάρα πολύ ευχάριστο σε ό,τι αφορά την σχέση σας. Ακριβώς, κάρτα της βασίλισσας του νερού από κάτω, Σκορπιός, η βασίλισσα του νερού είναι καρκίνος, αλλά έχει να κάνει με όλα τα ζώδια του νερού εδώ. Ήρθε η ώρα λοιπόν να αναγεννηθεί αυτή η σχέση, και το Σκορπιό έχω και τον Καρκίνο έχω εδώ, ναι, είναι, τέλος πάντων. Ήρθε λοιπόν η ώρα να αναγεννηθεί αυτή η σχέση, γιατί η κάρτα του θανάτου είναι ξεκάθαρα, είναι μια κάρτα η οποία είναι συμβολικός ο θάνατος που λέει, και είναι και η κάρτα της αναγέννησης, το αναφέρουμε πάρα πολλές φορές. Μεγάλες λοιπόν αλλαγές ήρθε η ώρα να ζήσεις, κάτι τέτοιο δεν το έχεις ξαναζήσει. Ήρθε η ώρα λοιπόν γιατί έχεις μεταμορφωθεί, έχεις αλλάξει, μιλάμε για πνευματικά, έτσι, έχεις πάει τελείως αλλού το επίπεδό σου, έχεις ανακτήσει τη δύναμή σου, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό.
Και ήρθε η ώρα, είστε ακριβώς στη μετάβαση επάνω και τώρα έρχεται αυτό το άτομο για να ξεκινήσετε εκ νέου. Πάλι μου βγάζει ότι μπορεί κάτι να έχει κάποια σχέση με το εξωτερικό όλη αυτή η ιστορία. Και με τη Βασίλισσα Πεντάκτηνων, εγώ καιρος, έρχεται αυτό το άτομο να σε φροντίσει. Γιατί εσύ κάθισες και παρέμεινες πιστή ή πιστός τέλος πάντων και έκανες οτιδήποτε έπρεπε να γίνει με πρακτικό τρόπο για να κρατηθεί, είπαμε, η οικογένεια, η ζωή που είχατε στο παρελθόν. Ούσα περήφανη για εσάς, πολύ περήφανα άτομα, τα οποία δεν μπλέξατε, ήσασταν πιστά άτομα και περιμένατε καρτερικά να αλλάξει όλη αυτή η κατάσταση, γιατί κάπου εδώ πέρα μπλέκονται και χρήματα και κάπως, αν μπλέχτηκε και τρίτο πρόσωπο που κυνηγούσε τα χρήματα, σκέφτομαι μήπως εσείς σκέφτεστε ότι θα το καταλάβει κάποια στιγμή ο άνθρωπος σας και θα τα διορθώσει. Και να σου πω την αλήθεια, αυτό το πράγμα βγαίνει εδώ, ότι με τον τρόπο σου και με την πνευματικότητά σου θα φανερωθούν όλα. Η κάρτα της κρίσης αυτό λέει. Και φυσικά δεν έχεις μόνο το πνευματικό σου που σε βοηθάει, ζήτησες και βοήθεια από τον Αρχάγγελο σου εδώ. Ένα τρίγωνο βλέπεις εδώ στο κέντρο, τρίτα πρόσωπα δηλαδή, ζήτησες βοήθεια για να έρθει μια ισορροπία. Βλέπεις, υπάρχει ένα πνεύμα εδώ, ένα περιστέρι. Βλέπεις ότι βγαίνει μέσα από την κούπα και πετάει να έρθει σε σένα. Είναι συμβολικό και αυτό. Δηλαδή, είναι σαν να σου λέει ότι σου στέλνω την αγάπη σου πίσω, θεραπευμένη, πολύ σημαντικό, εγκράτεια. Το ξώτης ξανά, τώρα όμως με άλλη ενέργεια, δηλαδή τώρα έρχεται ισορροπημένο αυτό το άτομο, ίσως έχει κάνει και αυτό το άτομο τη θεραπεία του ή χρειαζόταν να την κάνει τη θεραπεία. Στην υπομονή λοιπόν που δείξατε και στον αυτοέλεγχο και τη μετριοπάθεια που δείξατε, αυτό που παίρνετε ήτανε, το κάνατε βέβαια για ένα σκοπό, αλλά αυτό που παίρνετε πίσω είναι ειρήνη, ηρεμία και γαλήνη μέσα σας και έξω σας σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο. Και νάτος λοιπόν, βασιλιάς νερού, έρχεται, είχαμε πριν τη βασίλισσα νερού, τώρα έρχεται ο βασιλιάς νερού, που είναι Σκορπιός, ξανά, αλλά τώρα τι είπαμε, έρχεται αφοσιωμένος και συναισθηματικά όριμος και υποστηρικτικός, με ενσυναίσθηση, κάτι που στο παρελθόν δεν τα είχε, δηλαδή τώρα ξέρει τι θέλει ακριβώς. Ξέρει τι θέλει ακριβώς. Αυτό είναι το καλό. Και όταν ξέρει ένας βασιλιάς νερού τι θέλει, γιατί είναι λίγο ιδιαίτερο είναι ιδιαίτερα ζώδια του νερού, όταν ξέρει λοιπόν τι θέλει, γιατί είδε ότι έφερε μεγάλη ταραχή στη ζωή σας και στη δική του ζωή, βλέπεις εδώ καράβια από εδώ, ήταν πολλά τα εμπόδια που έβαλε και ο βασιλιάς νερού όταν είναι ανώριμος γίνεται και πολύ άπιστος και έκανε και κάποιες ατιμίες. Έρχεται λοιπόν αυτός ο βασιλιάς των Ξυφών να γίνει και υπότης, ο βασιλιάς του νερού να γίνει υπότης Ξυφών, δίδυμος, και έρχεται με τη φιλοδοξία να το δεχτείς πίσω. Και με μια φιλοδοξία ότι εμπόδιο υπήρχε ή υπάρχει ανάμεσά σας να το σταματήσει με γρήγορο τρόπο, γιατί πνευματικά βγήκε, προσαρμόζεται στη δική σας ενέργεια, άρα πήρε προστασία. Αλλάζει και η πνευματικότητα αυτού του ανθρώπου. Και μάλιστα επειδή έχει και δίψα για γνώση αυτός ο άνθρωπος, μάλλον έχει και κάποια γνώση επάνω του, είναι λίγο πνευματώδης, αυτό το έχει και ο τοξότης, η αλήθεια είναι. Βρίσκει, λέει, το θάρρος και συγκεντρώνεται πάνω στο κομμάτι του να έρθει κοντά σου, να διαλύσει οποιοδήποτε εμπόδιο υπάρχει στη διαδρομή, οποιοδήποτε εμπόδιο υπάρχει. Προσπαθεί να το διαλύσει όλο αυτό. Όχι, δεν προσπαθεί, θα το κάνει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν το κάνει. Για να δούμε. 3 υπότες, βλέπεις υπότης του αέρα, της φωτιάς και του νερού. Και από πάνω τον υπότη του θανάτου έχει. 3 υπότες, παιδί μου, έρχεται τούρμπο. Τούρμπο, μιλάμε χαμός για την αγάπη. Υπότης νερού. Ιχθύς. Όλο αυτό θα τον κάνει πολύ δημιουργικό, πάρα πολύ δημιουργικό, θα ψάξει να βρει τρόπο από εδώ, θα ψάξει να βρει τρόπο από εκεί.
μιλάμε πω θα σε φλερτάρει με τον πιο περίεργο τρόπο. Μ, ε, τι να σου πω τώρα. Θα σε φλερτάρει με έναν απίστευτο τρόπο που δεν θα μπορέσεις να αρνηθείς. Και επίσης, κάτσε, θα σου πω, και λέει επίσης και κάτι άλλο. Ότι έρχεται με έναν τρόπο τόσο αλλαγμένο που θα σου κάνει πολύ εντύπωση. Αυτό το είπα και πριν. Λοιπόν, να τη βασίλισσα νερού, βλέπεις, δύο βασίλισσες μέχρι τώρα, της γης και του νερού. Και οι δύο κάνουν υπομονή. Αυτή τη στιγμή λοιπόν εσύ, λέει, θα εστιάσεις με τη διαίσθησή σου, θα σταθείς με τη διαίσθησή σου, θα τον υποστηρίξεις πάλι αυτόν τον άνθρωπο, γιατί ξέρεις ότι έχετε απίστευτα πράγματα μεταξύ σας να κάνετε, δεν έχει τελειώσει τίποτα. Δες λίγο, παρατήρησε κάτι, ότι ο βασιλιάς νερού την κοιτάζει τη βασίλισσα νερού, βλέπεις, και ανάμεσα αυτή η βασίλισσα περιμένει να την διεκδικήσει, και μάλιστα ο βασιλιάς της λέει ότι αν υπάρχει και κάτι άλλο στη ζωή σου, γιατί έχω αργήσει κιόλας, να ξέρεις ότι θα το ξεμπερδέψω τσακ μπαμ, δηλαδή θα τον διώξω από σένα, γιατί εγώ θα το φτάσω μέχρι τέλους. Έτσι λοιπόν ξαναλέω ότι παρατήρα τις κάρτες που βγαίνουν. Έχετε απίστευτη προστασία σαν ζευγάρι, είναι αποφασισμένο αυτό το άτομο να σε διεκδικήσει, περάσατε μεγάλη κρίση, δεν την πέρασες μόνο εσύ, την πέρασε και αυτό το άτομο. Έρχεται λοιπόν με τα 8 ξύφη, δίδυμος, η σκέψη αυτού του ανθρώπου σήμερα που μιλάμε και στο άμεσο μέλλον λέει ότι ήταν μέχρι τώρα περιορισμένο το μυαλό του, γιατί ήσουν και εσύ περιορισμένη, έφτιαχνες πράγματα, οπότε στην αγάπη πολεμούσες κιόλας, μην το ξεχνάς. Τώρα έρχεται, σε ελευθερώνει, ελευθερώνεσαι κι εσύ, γιατί θα το δεις αυτό το πρόσωπο, άρα θα ηρεμήσεις, θα γαληνέψεις, άρα θα πεις ότι αυτό που παλεύα τόσο καιρό είναι μπροστά μου, άρα αμέσως θα χαλαρώσεις. Πολύ ωραία ενέργεια, γιατί ζούσατε και οι δυο σας για κάποιο χρονικό διάστημα μέσα σε μία παγίδευση, χωρίς να μπορεί να σας βοηθήσει κάποιος. Και ευτυχώς πήρατε εσείς τα ηνία και βοηθήσατε τον εαυτό σας. Με το άρμα λοιπόν βλέπεις ξεκάθαρα ότι έρχεται και εδώ καρκίνος, ενέργεια πολύ ισχυρή το άρμα. Το άρμα μας μιλά για ότι τώρα θα βάλει μία δράση αυτός ο άνθρωπος, προχωρά με πολλή αποφασιστικότητα, και σου ξαναλέω, αυτός πιστεύει ότι δεν ξέρει ότι εσύ έχεις μείνει εκεί και περιμένεις, δεν μπορούσε να φανταστεί, γιατί εδώ πέρα, να σου πω την αλήθεια, για κάποιους είναι και για χρόνια ίσως περιμένετε σε αυτό το άνοιγμα. Και ίσως να μην περιμένει ότι για κάποια χρόνια εσείς θα περιμένατε, καταλαβες. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι παίρνει μπρος που λέμε, κάνει την κίνηση, ο κλέφτης, αυτός που είχε φύγει σαν τον κλέφτη, αλλά τι μας λέει εδώ, ότι ποτέ δεν σταμάτησα να μην κοιτάζω πίσω. Υδροχός, σε εξαπάτησε, σε πρόδωσε, αλλά πνιγόταν, έτσι, ξέρεις τώρα, ο κλέφτης είπαμε ότι πάντα πνίγεται. Σε εξαπάτησα, λέει, αλλά κατά κάποιο τρόπο είχα το μυαλό μου σε σένα. Το είπαμε όμως πώς γίνεται αυτό, έτσι. Είπαμε ότι αν κάποιος περνάει τέτοια ενέργεια δύσκολη, δηλαδή με ξόρκια και με τέτοια, πραγματικά γίνεται λίγο αλλοπρόσαλλο αυτό το άτομο. Τέλος πάντων, με τα 7 ξύφη λοιπόν λέει ότι φέρθηκα με πάρα πολύ ατιμία, αυτό που σου είπα και για το βασιλιά του νερού, αλλά τώρα το κατάλαβε. Βλέπεις 10 ράβδι, ξανά από πάνω οι 10 ράβδι βγαίνουν, είδες, είναι άλλη, μία είναι η τράπουλα, η μία άλλη είναι η τράπουλα η άλλη. Τι μας λέει εδώ πέρα όμως, ότι επειδή τον ζητάς αυτόν τον άνθρωπο, γιατί δεν αντέχεις άλλο μόνος ή μόνη, το ζητάς, δηλαδή δεν γίνεται, λες ότι θέλω με αυτόν τον άνθρωπο να συνεχίσω γιατί δεν αντέχω άλλο, κουράστηκα αυτές τις ευθύνες που έχω, και τελικά κουράστηκα για τις πολλές δοκιμασίες που είχα, καταλαβες, δεν αντέχεται άλλο και από τις δοκιμασίες, μάλιστα.
Για να δούμε ποια είναι η τελευταία κάρτα. Ναι, επιστροφή, 6 πεντάκτηνα. Άρα λοιπόν με τα 6 πεντάκτηνα κάποιος επιστρέφει, κάποιος ταύρος εδώ, έτσι, 10 ράβδι είναι το ξώτης ξανά, αλλά στο είπα και πριν, 6 πεντάκτηνα, ταύρος, μιλάμε ότι τώρα έρχεται, αλλά έρχεται αυτή τη φορά με γενοδορία, να μοιραστείτε τα πάντα μεταξύ σας, τα πάντα, και θα έρθει με πλούσια τα συναισθήματα. Πιο πλούσια εδώ πέρα δεν γίνεται, και θα σου δείξει μια απίστευτη ευγνωμοσύνη και στήριξη, και πάλι θα ξαναχτίσετε μια καινούρια κοινότητα, μια καινούρια οικογένεια, με καινούριο τρόπο, με καινούριες ιδέες, καινούργιοι στόχοι, κάτι σαν και εσείς έχετε αλλάξει, είπαμε, μέσα από όλο αυτό, αλλά και αυτό το άτομο έχει αλλάξει. Επίσης θα σε βοηθήσει και υλικά αυτή τη φορά. Θα νιώσεις μία σταθερότητα. Άρα εμείς τι βλέπουμε μέσα στην κρίση που περάσατε όλα αυτά τα χρόνια. Κάποιος αποφασίζει να σε διεκδικήσει, αυτός ο ίδιος που έφυγε σαν τον κλέφτη, και δες εδώ πώς δείχνει κάθε φορά που σου λέω το εξής, ότι πνιγόταν αυτός ο άνθρωπος. Βλέπεις, στο παρελθόν πνιγόταν σε μία κουταλιά νερό. Σε μια κουταλιά νερό. Αλλά σου ξαναλέω, δεν έφταιγε. Θα μου πεις, έλα ρε Μαρία, όλο τον δικαιολογείς ή τη δικαιολογείς. Όχι, δεν έφταιγε. Και κράτα τα καλά στοιχεία εδώ, το ότι έρχεται να μοιραστείτε, γιατί τα 6 πεντάκτηνα είναι μοιράζομαι, αλλά να μοιραστείτε το βάρος. Κάτι που απέφυγε στο παρελθόν. Και θυσιαστήκατε εσείς και πήρατε όλα τα βάρη επάνω σας. Το άνοιγμα βασικά είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ όμορφο και λέει με λίγα λόγια ότι είστε σε μία φάση που ολοκληρώνονται όλα, και εγώ θα ολοκληρώσω το άνοιγμα ευχαριστώντας που είδες αυτό το βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή, κάνε εγγραφή, πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει όταν ανεβαίνει ένα βίντεο κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9. Αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _ Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο περίπου live, και στις δύο περιπτώσεις, και στο άλλο κανάλι και σε αυτό. Πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Όλα θα πάνε καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου. Πάνω απ' όλα αυτό είναι, να σε προσέχεις, να σε αγαπάς, και έτσι θα σε προσέχει και θα σε αγαπά και το άτομο που σε ενδιαφέρει να είσαι καλά.